Γεια σας και πάλι. Καλώς ήρθατε. Πάμε να συνεχίσουμε σιγά σιγά. Είχαμε ολοκληρώσει με τη φιλοσοφία και με τις θέσεις. Εννοείται ότι άμα έχετε οποιαδήποτε απορία μέχρι τώρα μπορείτε να μου στείλετε ένα mail στο info@littleyogi.gr, εκεί που σας στέλνω και εγώ όλα τα mail. Μπορείτε να μου στείλετε απορίες, ό,τι θέλετε για να συνεχίσετε να είστε πιο άνετες, άνετοι. Ε, Πάμε λίγο τώρα να συνεχίσουμε με τις αναπνοές. Λοιπόν, θα κάνω share την οθόνη μου ξανά. Μ, Εδώ είμαστε. Ωραία. Πριν ξεκινήσουμε, για να να μην τρέχουμε, να τα φέρουμε τελευταία στιγμή, μπορείτε να έχετε μαζί σας μία κουβερτούλα, το στρώμα σας, θα το χρειαστούμε πάλι σήμερα, γιατί θα κάνουμε αναπνοές, θα κάνουμε και κάποια παιχνίδια. Ένα νεράκι, το οποίο εγώ ξέχασα. Ένα μπαλάκι του ping pong. Σας το είχα στείλει και στο mail. Αν δεν έχετε όμως μπαλάκι του ping pong, που πολύ λογικό να μην έχετε, μπορείτε να φέρετε ένα πομπον ή λίγο βαμβάκι που θα το κάνετε έτσι μπαλάκι, έτσι ώστε να μπορεί να τσουλάει. Οπότε μπορείτε να πατήσετε μία παύση για να φέρετε ό,τι θα χρειαστούμε για να μην ξανασηκωνόμαστε από εδώ και πέρα. Και πάμε να ξεκινήσουμε με το τι είναι πραναγιάμα. Λοιπόν, ο όρος αναπνοές δεν είναι τόσο σωστός όταν μιλάμε για τεχνικές αναπνοών. Γιατί ουσιαστικά δεν είναι η αναπνοή μας που ρέει φυσικά. Μπαίνουμε και την κάνουμε πιο έντονη, την κάνουμε πιο αργή, την κάνουμε με μετρήματα, τη διαφοροποιούμε. Οπότε μιλάμε για τεχνικές αναπνοών ή αλλιώς στα σανσκριτικά για πράνα γιάμα. Πράνα είναι η ζωτική ενέργεια. Στη συγκεκριμένη περίπτωση ο αέρας που εισπνέουμε, που έχει μέσα το οξυγόνο. Αγιάμα είναι ο έλεγχος. Πώς δηλαδή εγώ μπορώ να ελέγξω τη ζωτική ενέργεια που λαμβάνω. Υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι. Φυσικά δεν θα τους μάθουμε όλους, γιατί αρχικά είναι ένα σεμινάριο 6 ώρων, οπότε δεν θα προλάβουμε να τις μάθουμε όλες, και να προλαβαίναμε να τις μάθουμε όλες, δεν θα τις μάθουμε γιατί δεν ενδείκνεται όλες για παιδιά. Είναι πολύ συγκεκριμένες αυτές που κάνουμε στα παιδιά, αναηλικία και με παραλλαγές, φανταστείτε. Οπότε, ό,τι δούμε τώρα είναι κατάλληλο για παιδιά από 2 ετών, αρκεί να κρατήσετε τους κανόνες ασφαλείας, που θα τους πούμε αργότερα, και να είστε alert για οποιοδήποτε σύμπτωμα παρουσιαστεί. Δεν θέλω να σας τρομάξω, θα τα πούμε σιγά σιγά για να να καταλάβετε κι εσείς τι εννοώ. Λοιπόν, αναπνοή στα παιδιά. Πολλά παιδιά, είναι λογικό, και εμείς καμιά φορά, χρειαζόμαστε πριν μπούμε να κάνουμε οποιαδήποτε τεχνική αναπνοών, πρέπει να δούμε αρχικά την αναπνοή μας. Πώς φυσάμε, πώς ρουφάμε, πώς παίρνουμε αέρα από τη μύτη, πώς παίρνουμε αέρα από το στόμα. Οπότε όλα αυτά θα τα οπτικοποιήσουμε και θα τα φέρουμε στην τάξη για τα παιδιά. Οπότε σε πρώτη φάση, πριν μιλήσουμε για τεχνικές, θα μιλήσουμε, θα μιλήσουμε για τρόπους που βοηθάνε τα παιδιά να καταλάβουν την αναπνοή. Τι είναι εισπνοή, τι είναι εκπνοή, τι είναι εισπνοή από τη μύτη, τι είναι εκπνοή από τη μύτη και ούτω καθεξής. Ωραία. Να δούμε λίγο τι έχουμε γράψει εδώ. Μμμ. Τι πρέπει να προσέχουμε όταν κάνουμε
αναπνοές, όταν κάνουμε πραναγιάμα. Πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ τη στάση του σώματός μας. Γιατί? Πάμε να δοκιμάσουμε λίγο κάτι. Πάμε να καμπουριάσουμε όσο περισσότερο μπορούμε. Καμπουριάστε και κατεβάστε κάτω το κεφάλι. Πάμε τώρα να πάρουμε μια βαθιά εισπνοή. Βλέπετε ότι δυσκολεύεστε να πάρετε βαθιά εισπνοή. Και όχι μόνο δυσκολεύεστε, όταν πάτε να πάρετε βαθιά εισπνοή, βλέπετε ότι η ώμη σας και ο θώρακάς σας έχει την τάση πια να σας ανοίγει προς τα πάνω. Τι σημαίνει αυτό? Ότι για να πάρουμε μια σωστή αναπνοή, πρέπει να έχουμε μια σωστή και ανοιχτή στάση σώματος. Ποια είναι η σωστή και η ανοιχτή στάση σώματος? Είναι με τη σπονδυλική μου στήλη σε ευθεία. Αν για οποιοδήποτε λόγο δυσκολεύονται τα παιδιά να κρατήσουν το κορμάκι τους δυνατό και ευθυτενές, μπορούμε να πάμε στον τοίχο. Ωραία, σιγά σιγά να το μαθαίνουμε αυτό. Και τι ζητάμε όταν πάμε στον τοίχο? Ζητάμε να ακουμπάει η πλατούλα, οι ομοπλάτες μας και το κεφάλι μας. Και έτσι έχουμε μία ίσια, ας το πούμε, στάση σώματος. Και από εδώ, για να δούμε τι ενεργοποιούμε για να έχουμε το σώμα μας όσο πιο ευθυτενές, ζητάμε από τα παιδιά να πιέσουν το σώμα τους πίσω στον τοίχο. Προσπαθούμε εμείς να βάλουμε το χέρι μας πίσω από την πλάτη τους και αυτά δεν μας αφήνουν, πιέζουν. Τι πιέζουμε για να το κάνουμε αυτό? Πιέζουμε την κοιλιά. Η κοιλιά μας λοιπόν είναι αυτή που θα μας κρατήσει σε μία όμορφη, ίσια θέση. Μπορείτε εδώ, για να καταλάβετε και τι εννοώ, μπορείτε να πατήσετε μία παύση και να πάτε στον τοίχο σας, να κάτσετε με την πλάτη ίσια και να ακουμπάει η ουρά, οι ομοπλάτες και το κεφάλι στον τοίχο. Ωραία. Και να προσπαθήσετε τώρα να σπρώξετε με το σώμα σας τον τοίχο. Θα δείτε ότι για να σπρώξετε χρησιμοποιείτε την κοιλιά σας. Και αυτό σας βοηθάει να κρατηθείτε ευθεία, αλλά και να ενεργοποιήσετε πολύ ωραία το κέντρο σας, που το χρειαζόμαστε. Πατήστε μία παύση λοιπόν και πηγαίνετε να το δοκιμάσετε, γιατί θα δούμε και άλλη μία πρακτική για να μείνουμε, να έχουμε το κορμάκι μας ευθυτενές και όμορφο. Πολύ ωραία. Πάμε να δούμε την άλλη τεχνική. Καθόμαστε πάλι ο κλαδόν ή μπορεί να καθόμαστε και όρθιοι ή μπορεί να καθόμαστε και στα γόνατα, όπως θέλουμε εμείς. Αποφεύγουμε τη θέση με τα πόδια W, μόνο αυτό. Και φανταζόμαστε ότι έχω μία αόρατη κλωστή από την κορυφή του κεφαλιού που θέλει να με τραβήξει ψηλά στο ταβάνι. Οπότε, με την κάθε εισπνοή μακραίνω και μακραίνω. Γιατί αυτή η αόρατη κλωστή με τραβάει όλο και πιο ψηλά. Πάμε τώρα να το κάνουμε και εμείς αυτό, οπότε θα πατήσουμε μία παύση, θα κλείσουμε τα μάτια και θα σκεφτούμε ότι σε κάθε εισπνοή κάποιος μία αόρατη κλωστή μας τραβάει όλο και πιο ψηλά. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Πολύ ωραία. Αφού το δοκιμάσαμε, κάναμε και την αντίθετη θέση αναπνοής, δηλαδή καμπουριάσαμε. Μπορούμε να κατανοήσουμε το λόγο που θέλουμε να έχουμε μία σωστή θέση σώματος κατά τη διάρκεια των αναπνοών. Γιατί θέλουμε οι πνεύμονες να γεμίσουν με αέρα. Ωραία. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε τώρα
κάποιες πρακτικές, όπως είπαμε, για να δούνε τα παιδιά και εμείς πώς δουλεύει η αναπνοή και τι μπορεί να κάνει η αναπνοή. Μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα με την αναπνοή μας. Πάμε να δούμε, θα σας δείξω το παράδειγμα με το μπαλάκι του ping pong. Είναι ένα πολύ ωραίο παιχνίδι που αρέσει πάρα πολύ στα παιδιά και συνήθως τα βάζουμε ένα ζευγάρι για να το κάνουν αυτό. Δηλαδή, θα κατεβάσω λίγο την κάμερα, εδώ. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσω το στρώμα μου και το ένα παιδί κάθεται από τη μία πλευρά του στρώματος, το άλλο παιδί κάθεται από την άλλη πλευρά του στρώματος. Μπορούμε επίσης να ξαπλώσουμε βρωμητά για να έχουμε καλύτερο έλεγχο. Τοποθετούμε λοιπόν το μπαλάκι στη μέση του στρώματος και θα πρέπει εγώ να βάλω γκολ στο φίλο μου απέναντι. Ο φίλος μου απέναντι θέλει να βάλει γκολ σε μένα. Πάμε να το δούμε πώς. Φυσώντας. Για πάμε. Μπορείτε να το δοκιμάσετε κι εσείς, αν θέλετε. Να το κάνουμε όλη μία φορά. Θα παρατηρήσουμε όταν φυσάμε από πάνω, το μπαλάκι δεν κουνιέται. Οπότε, γι' αυτό μπορούν τα παιδάκια να ξαπλώσουν. Αυτό το κάνει πιο εύκολο να φυσήξουν το μπαλάκι προς μια κατεύθυνση. Αλλιώς, όταν είναι από πάνω, ταλαιπωρούνται λίγο. Οπότε, ένας τρόπος να δείξουμε στα παιδιά τι μπορεί να κάνει η αναπνοή μας και πώς μπορούμε να την δυναμώσουμε, γιατί όταν φυσάμε δυνατά, δυναμώνουμε την αναπνοή μας, είναι να κινήσουμε αντικείμενα. Ένα άλλο αντικείμενο που μπορούμε να κινήσουμε πάρα πολύ εύκολα με την αναπνοή μας είναι τα φτερά. Κρατάμε λοιπόν ένα φτερό ή ένα κομμάτι χαρτιού, άμα θέλουμε, στο χέρι μας, παίρνουμε το χέρι μας κοντά στο πρόσωπό μας και φυσάμε. Τα φτερά όμως έχουν την ιδιότητα να πετάνε. Οπότε μπορούμε να το κάνουμε και σαν ένα παιχνίδι. Να φυσάμε το φτερό ψηλά και να μπαίνουμε από κάτω και να μην το αφήνουμε να πέσει. Αυτό για μεγαλύτερα παιδιά. Τα μικρότερα απλά το φυσάνε. Ή μπορούμε ο ένας να φυσάει το φτερό στον άλλον και ο άλλος να το φυσάει πίσω σε εμάς. Και να προσπαθήσουμε πάλι το φτερό να μην πέσει. Πάλι είναι μια πρακτική για μεγαλύτερα παιδιά. Και το ίδιο μπορούμε να κάνουμε με ένα κομμάτι τούλι. Παίρνουμε ένα κομμάτι τούλι, περίπου 12 επί 12, έτσι, ένα τετράγωνο. Μπορούμε να το κόψουμε κι εμείς. Θέλουμε όμως να έχει πυκνή πλέξη, γιατί άμα είναι αραιή η πλέξη του δεν θα μπορεί να πετάξει, να έχει πυκνή πλέξη. Και αυτό, ας πούμε, το τούλι που έχουμε στα κουφέτα. Χρησιμοποιούμε λοιπόν τέτοια κομμάτια από τούλι και κάνουμε το ίδιο. Προσπαθούμε δηλαδή να κρατήσουμε το τούλι ψηλά και να μην πέσει και το φυσάμε. Πάλι είναι μια πρακτική για λίγο πιο μεγάλα παιδιά, ίσως 5-6 ετών. Σε μικρότερα παιδιά μπορούμε απλά να κρατήσουμε το τούλι μπροστά μας, να το φυσήξουμε και να δούμε πώς πετάει ή πόσο αργά κατεβαίνει προς το έδαφος. Αυτό λοιπόν, έτσι μπορούν να καταλάβουν τα παιδιά πώς μπορούν να χρησιμοποιήσουν την εκπνοή από το στόμα συγκεκριμένα. Πάμε να δούμε λίγο τώρα και την εισπνοή από τη μύτη. Στη γιόγκα, λοιπόν, θα έχετε ακούσει, μάλλον, ότι συνηθίζουμε να εισπνέουμε και να εκπνέουμε από τη μύτη. Γιατί συμβαίνει αυτό? Αυτό είναι μια πληροφορία για εσάς, τους μεγάλους κυρίως. Εισπνέουμε από τη μύτη γιατί? Γιατί η μύτη μας και η ειρηνική κοιλότητα έχει κάποιες γραμμές άμυνας. Μία είναι οι τριχούλες μας, η βλένα, μετά μία άλλη γραμμή άμυνας που έχουμε πίσω από τη μύτη μας, καθώς ο αέρας
εισέρχεται μέχρι να φτάσει στις αμυγδαλές και να κατέβει σιγά σιγά κάτω. Όταν λοιπόν εμείς εισπνέουμε από το στόμα, παρακάμπτουμε τις γραμμές άμυνας που βρίσκονται στη ρηνική κοιλότητα και ο αέρας εισέρχεται κατευθείαν στις αμυγδαλές. Και αυτό μπορεί να προκαλέσει εμ, φλεγμονή στις αμυγδαλές, γιατί δεν μπορούν πόσο πια να αμυνθούν αυτές οι κακόμοιρες οι αμυγδαλές. Οπότε γι' αυτό το λόγο χρησιμοποιούμε την εισπνοή από τη μύτη. Γιατί όμως και εκπνοή από τη μύτη? Γιατί όταν εκπνέω από το στόμα, χάνω πάρα πολύ υγρασία. Και γενικά στις πρακτικές της γιόγκα δεν θέλουμε να χάνουμε υγρασία, θέλουμε να κρατάμε την υγρασία. Θα το δείτε, ένα παράδειγμα είναι όταν μιλάω. Όταν μιλάω, συνήθως εκπνέω από το στόμα. Και όσο πιο πολύ μιλάω, όσο πιο πολύ δηλαδή εκπνέω από το στόμα μου στεγνώνει και χρειάζομαι νεράκι. Αυτό σημαίνει ότι χάνω υγρασία από το στόμα. Οπότε, γι' αυτό το λόγο εκπνέουμε και από τη μύτη. Ένας άλλος λόγος, δεύτερος και πιο σημαντικός θα έλεγα, που εκπνέουμε από τη μύτη, είναι γιατί η εκπνοή από τη μύτη είναι πιο βαθιά. Εκπνέω και έχει μεγαλύτερη διάρκεια η εκπνοή μου. Έτσι γίνεται πιο συνειδητή. Και μπορώ με αυτόν τον τρόπο να βγάλω περισσότερο αέρα και να αδειάσω τελείως τα πνευμόνια μου πριν πάρω την επόμενη εισπνοή. Αυτοί λοιπόν είναι οι δύο λόγοι που στη γιόγκα εκπνέουμε από τη μύτη. Τώρα εσείς μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε στην εκπνοή. Μπορείτε δηλαδή να εκπνέετε είτε από τη μύτη είτε από το στόμα. Στην εισπνοή όμως να είστε λίγο πιο αυστηροί με τα παιδιά, να μην τα αφήνετε τόσο πολύ εφόσον δεν έχουν κάποιο ανατομικό πρόβλημα ή είναι μπουκωμένα. Να μην τα αφήνετε τόσο πολύ να χρησιμοποιούν αναπνοή από το στόμα, να τα ενισχύετε, να χρησιμοποιούν αναπνοή, εισπνοή μάλλον, από τη μύτη. Και πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Χρησιμοποιούμε αιθέρια έλαια, χρησιμοποιούμε λουλούδια, χρησιμοποιούμε αποξηραμένα λουλούδια ή οτιδήποτε έχει ωραία μυρωδιά και ελαίο φρούτα και αιθέρια έλαια, γιατί είναι πιο κοντά στη φύση, είναι πιο φυσικά. Ιδανικά τα λουλουδάκια θα είναι το καλύτερο. Πώς μπορούμε τώρα να τα χρησιμοποιήσουμε αυτά? Με συγχωρείτε, μπορούμε να το κάνουμε χωρίς κάποια ιδιαίτερη μυρωδιά, άμα θέλουμε. Μπορούμε δηλαδή να φέρουμε τα χέρια μας εδώ, να ενώσουμε, δηλαδή το έχουμε ξανακάνει αυτό, να ενώσουμε τα μικρά και τους αντίχειρές μας και να μυρίσουμε το λουλούδι μας, χωρίς να υπάρχει ουσιαστικά μυρωδιά. Με τη φαντασία μας μυρίζουμε το λουλούδι μας και φυσάμε τα πεταλά του. Μπορούμε όμως να χρησιμοποιήσουμε τα πραγματικά λουλούδια για να τα μυρίσουν τα παιδιά. Μπορούμε επίσης, αν θέλουμε, να βάλουμε σε ένα μπολάκι νερό ή ανθό νερό, ακόμα καλύτερα, και μία, δύο, τρεις σταγονίτσες ανάλογα την ποσότητα και τον αριθμό των παιδιών από ένα αιθέριο έλαιο. Αιθέρια έλαια τώρα για τα παιδιά προτείνουμε να είναι κάτι πιο ελαφρύ και πιο ουδέτερο, όπως είναι ας πούμε η λεβάντα. Η λεβάντα ενδείκνυται για παιδάκια από 6 μηνών. Μπορούν να την εισπνεύσουν. Είναι πολύ υποαλλεργική και δεν προκαλεί, δεν είναι έντονη στη μυρωδιά. Βέβαια, μην αδειάσει όλο το μπουκάλι, 3 με 4 σταγόνες. Οπότε το αναμειγνύουμε πολύ καλά και μπορούμε να πάρουμε ένα σταγονόμετρο, άμα θέλουμε, ή αλλιώς απλά με το χεράκι μας και μπορούμε να βάλουμε λίγο από αυτό το διάλειμμα στα παιδάκια εδώ, εδώ και εδώ. Ή αν δεν θέλουμε να έρχεται σε επαφή με το δέρμα για οποιοδήποτε λόγο, γιατί ποτέ δεν ξέρεις άμα θα κάνει κάποια αντίδραση, μπορούμε να το βάλουμε στα μανικάκια τους, εδώ και εδώ. Ή αν δεν έχουν μανικάκια και είναι καλοκαίρι, μπορείτε να το βάλετε σε ένα μπαμπακάκι. Οπότε τους δίνετε ένα μπαμπακάκι
και τους βάζετε με το σταγονόμετρο ίσως λίγο αιθέριο έλαιο, λίγο από το διάλειμμα, συγγνώμη, και το μυρίζετε. Και έτσι λοιπόν καλλιεργείται σιγά σιγά τη συνειδητή εισπνοή από τη μύτη. Ε, είπαμε λοιπόν οπτικοποίηση, είπαμε διάφορες κινήσεις, δεν είπαμε, είπαμε μόνο αυτή. Θα σας δείξω άλλη μία κίνηση. Αυτή τη φορά όμως θα είναι για εκπνοή και από το στόμα κιόλας. Ή μάλλον θα σας το πω μετά. Θα σας πω μετά την κίνηση, γιατί θα το φτιάξουμε πιο μετά. Αντικείμενα είπαμε για πομπομ, είπαμε για φτερά, είπαμε για μπαλάκι του πινκ-πονγκ, είπαμε και για τούλι, είπαμε και για... Πώς το είπαμε? Φτερά, τούλι και για λουλούδια. Πάμε και για τα λουλούδια. Πάμε για τους ήχους. Είναι πάρα πολύ απλό. Χρησιμοποιούμε σφυρίχτρες, χρησιμοποιούμε καραμούζες, χρησιμοποιούμε καλέσματα πουλιών, μπορείτε να έχετε στο σχολείο, ή το πιο απλό είναι αυτό, είναι και οικονομικό και μπορούν να έχουν και όλα τα παιδιά, γιατί δεν μπορεί να πάει από στόμα σε στόμα. Οπότε μπορείτε να πάρετε τέτοια, είναι έτσι πολύ απλά. Μπορείτε επίσης να γελάσετε δυνατά, να μην χρησιμοποιήσετε κάποιο εξωτερικό αντικείμενο, να χρησιμοποιήσετε τη φωνή σας, δηλαδή μυρωδιά. Μέχρι να βγει όλος ο αέρας που έχουμε, να γελάμε δυνατά. Χρησιμοποιήστε γενικά τη φαντασία σας για να δημιουργήσετε, να βρείτε και άλλους τρόπους να ενδυναμώσετε την αναπνοή και διάφορα παιχνίδια. Τις κινήσεις δεν τις έχω ξεχάσει. Θα τις πούμε. Υλικά, φτερά, πομπομ, τούλι, μπανάκια του πιπομ, λουλούδια αποξηραμένα, σχήματα, αρκουδάκι, το χέρι μας. Πάμε να τα δούμε λίγο αναλυτικά και τα υπόλοιπα. Το χέρι μας. Έχοντας λοιπόν μάθει να εισπνέουμε και να εκπνέουμε, έχουμε μάθει δηλαδή κάποια πράγματα για το πώς δουλεύει και η αναπνοή μας. Πάμε να χρησιμοποιήσουμε το ένα μας χέρι, το αριστερό, να το κάνουμε έτσι μπροστά μας και να σε πιο μικρά παιδάκια, κλειστό χεράκι. Βάζουμε το δαχτυλάκι μας από εδώ. Όταν ανεβαίνουμε παίρνουμε μυρωδιά. Όταν κατεβαίνουμε φυσάμε τον αέρα από τη μύτη. Ή όταν ανεβαίνουμε παίρνουμε μυρωδιά. Όταν κατεβαίνουμε φυσάμε τον αέρα από το στόμα. Η αναπνοή κλιμακώνεται. Δηλαδή από το πιο εύκολο στο πιο δύσκολο. Ωραία. Πείτε ότι δεν έχουμε τίποτα, κανένα αντικείμενο, έχουμε μόνο το χέρι μας. Και έχουμε παιδάκια 2-3 ετών. Πώς μπορούμε να το κάνουμε πιο εύκολα? Κλειστό το χέρι. Μυρίζω από τη μύτη. Φυσάω από το στόμα. Τέλεια, το έχουμε πετύχει όλοι. Πάμε να το κάνουμε πιο δύσκολο. Μυρίζω. Φυσάω από τη μύτη. Πιο μεγάλα παιδιά, γιατί το έχουμε πετύχει και αυτό, ανοίγουμε την παλάμη. Τοποθετούμε τον αντίχειρα εδώ. Μυρίζω. Φυσάω. Μυρίζω. Φυσάω. Μυρίζω. Φυσάω. Μυρίζω. Φυσάω. Και ούτω καθεξής. Ωραία. Είναι από πιο εύκολο στο πιο δύσκολο τρόπο να δούμε πώς αναπνέουμε και πώς δουλεύει η αναπνοή. Αυτό λοιπόν με το χέρι που βλέπετε είναι και μια τεχνική mindfulness. Θα την ξαναδούμε πιο μετά, αλλά σας το λέω και τώρα για να το έχετε στο νου σας. Με κλειστά τα ματάκια, εφόσον έχουμε πετύχει όλα αυτά που είπαμε, ξέρουμε να εισπνέουμε, ξέρουμε να εκπνέουμε, ξέρουμε που είναι το χέρι μας, χρησιμοποιούμε την παλάμη μας, κλείνουμε τα μάτια
Εισπνέουμε από τη μύτη, εκπνέουμε από τη μύτη, εισπνέουμε από τη μύτη, εκπνέουμε από τη μύτη. Και αυτό μας βοηθάει πολύ στη συγκέντρωση για μεγαλύτερα παιδάκια, 5 με 6 ετών, ίσως και 4 καμιά φορά. Ένας άλλος τρόπος που δεν τον έχω εδώ, αλλά θα σας τον πω προφορικά, γιατί το είδατε, είναι τα σχήματα. Ε, αν το χέρι εδώ είναι πολύ εύκολο, το χέρι το ανοιχτό είναι πολύ δύσκολο, μπορείτε να βρείτε έναν ενδιάμεσο τρόπο να δουλέψετε το ανέβα-κατέβα. Παίρνετε ένα κομμάτι χαρτί και πάνω στο χαρτί σχεδιάζετε ένα κύμα. Μπορεί να έχει ένα, δύο κύματα. Ωραία. Ξεκινάει το παιδάκι από κάτω και με το δάχτυλό του ακολουθεί τη γραμμή. Εισπνοή, εκπνοή. Εισπνοή, εκπνοή. Και με αυτόν τον τρόπο μπορώ να έχω μία ενδιάμεση άσκηση. Ωραία. Πάμε λοιπόν στην κίνηση. Μπορεί την αναπνοή μου να την ακολουθήσει μία κίνηση για να δείξω πολλές φορές την ένταση και το ρυθμό της αναπνοής. Αυτό πάει λίγο πιο μετά σαν πρακτική. Έχοντας κατακτήσει την αναπνοή, ξέρω πώς τη δουλεύω, εισπνέω, εκπνέω ωραία από τη μύτη μου. Πάμε τώρα να δούμε και το ρυθμό της αναπνοής, γιατί και αυτό παίζει ένα πολύ σημαντικό ρόλο. Οπότε χρησιμοποιώ το χέρι μου, από 4 χρονών, είναι πολύ καλή άσκηση, χρησιμοποιώ το χέρι μου σαν ένα δίχτυ, οπότε εισπνέω, το χέρι μου ανεβαίνει, εκπνέω, το χέρι κατεβαίνει και εισπνέω, εκπνέω. Εισπνέω απότομα, εκπνέω απότομα. Οπότε μπορεί αυτό να το κάνει η δασκάλα. Δηλαδή να είσαι σε ένα κύκλο όλοι μαζί και η δασκάλα να κοιτάνε όλα τα παιδιά το χέρι της δασκάλας και να εισπνέουν και να εκπνέουν ανάλογα πώς η δασκάλα κουνάει το χέρι της. Όταν το κατακτήσουν, μπορούν να το κάνουν και τα παιδιά μόνα τους. Ή μπορεί τα παιδιά να είναι δάσκαλοι και να κατεβάζουν το χέρι τους. Συνήθως τους αρέσει να κάνουν αυτό. Οπότε είναι αυτοί μερικοί τρόποι για να δούμε έτσι πώς δουλεύει η αναπνοή, το ρυθμό της κτλ. Όταν τα κατακτήσουμε και αυτά, θα σας δώσω 2 πρακτικές, 2 πραναγιάμα, όπου τις χρησιμοποιούμε και στην γιόγκα των ενηλίκων και είναι πολύ απλές και ευεργετικές για τα παιδιά και για εμάς. Η μέλισσα, που είναι από τις αγαπημένες αναπνοές των παιδιών και στα σανσκριτικά λέγεται Μπράμαρι Πραναγιάμα. Νομίζω την κάναμε και στην αρχή του σεμιναρίου. Καθόμαστε λοιπόν σε άνετη θέση, καθιστή ή στον τοίχο και τοποθετούμε τους αντίχειρες στα αυτιά. Τα υπόλοιπα δάχτυλα κρίνουν τα μάτια. Παίρνω εισπνοή, εκπνέω. Και κατεβάζω τα χέρια μου. Πάμε να το δοκιμάσουμε κι εμείς 3 φορές. Δηλαδή, εισπνέω, εκπνέω με μου. Εισπνέω, εκπνέω, εισπνέω, εκπνέω. Μόλις ολοκληρώσουμε τους 3 κύκλους, τοποθετώ τα χέρια μου πάνω στα γόνατα και κατεβάζω ελαφρώς το κεφάλι. Και επειδή θα είστε μόνοι σας, εγώ δεν θα το κάνω μαζί σας, γιατί θα πατήσετε μία παύση. Επειδή το κάναμε μαζί, θέλω τώρα να το δοκιμάσετε τελείως μόνοι σας. Θα ανοίξετε τα μάτια σας όταν αισθάνεστε εσείς έτοιμοι και όχι όταν σας πω εγώ. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Είναι σημαντικό να βρίσκει ο καθένας το ρυθμό του.
Γιατί όταν ένας δάσκαλος δείχνει μία άσκηση, μία αναπνοή και περιμένει ουσιαστικά από τα παιδιά να την κάνουν, δεν καταλαβαίνουν τα παιδιά τα ίδια ποιος είναι ο δικός τους ατομικός ρυθμός. Και είναι σημαντικό εσείς ως δάσκαλοι να βρείτε το δικό σας ατομικό ρυθμό για να μπορείτε αρχικά να καθοδηγήσετε τα παιδιά σας και δεύτερον να μπορείτε να τους δείξετε τον τρόπο να βρουν και εκείνα τον δικό τους ατομικό ρυθμό. Εφόσον του βρούμε το ρυθμό μας, μπορούμε να μιλήσουμε για το πόσο δυνατά ή χαμηλά μπορώ να κάνω αυτό το μ. Και αν αυτό το μ μπορεί να αντικατασταθεί με ζ. Μπορεί, γιατί και τα δύο δημιουργούν μια δόνηση στο σώμα μας. Το πόσο δυνατά ή το πόσο χαμηλά θα το πούμε εξαρτάται από εμάς, από το πόσο αυτοπεποίθηση νιώθουμε. Όσο πιο δυνατά το πούμε, τόσο πιο μεγάλη θα παρατηρήσετε είναι και η δόνηση που δημιουργείται στο σώμα μας. Όσο πιο χαμηλά το πείτε, η δόνηση είναι πιο ήπια. Οπότε όσο πιο μεγάλη είναι η δόνηση, τόσο πιο άμεσα και έντονα είναι τα αποτελέσματα. Αυτό δημιουργεί μια πολύ ωραία αίσθηση στο σώμα μας και γι' αυτό μετά την αναπνοή πάντα καθόμαστε να απολαύσουμε αυτή την αίσθηση. Πολύ ωραία αναπνοή που μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε και όταν τα παιδιά σας είναι πολύ ήρεμα. Πότε συμβαίνει αυτό να μου πείτε. Μπορεί να συμβεί όμως. Μπορεί ένα παιδάκι να είναι λίγο υποτονικό. Μπορεί τα παιδιά σας να έχουν πολύ ένταση μέσα τους. Και τότε μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε. Είναι μια αναπνοή εξισορρόπησης που μπαίνει και στις δύο περιπτώσεις. Είναι μια αναπνοή μπαλαντέρ και γι' αυτό την επέλεξα να σας τη δώσω αυτή την αναπνοή. Μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε το πρωί με το που μπαίνουμε στην τάξη. Να την βάλουμε δηλαδή στη ρουτίνα, την πρωινή ρουτίνα. Μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε για μεταβάσεις, δηλαδή. Έχουμε μία δραστηριότητα χειροτεχνίας και μόλις τελειώσουμε τη δραστηριότητα αυτή θα πάμε έξω διάλειμμα. Πολύ ωραία. Μόλις τελειώσουμε τη δραστηριότητα της χειροτεχνίας, θα μείνουμε στις καρκλίτσες μας ή στο πάτωμα, δεν ξέρω που την κάνετε, την δραστηριότητα αυτή, και θα κάνουμε 3 τέτοιες αναπνοές. Ουσιαστικά θα το χρησιμοποιήσουμε σαν μία ρουτίνα μετάβασης από τη μία δραστηριότητα στην άλλη. Επιστρέφουν τα παιδιά από το διάλειμμα και είναι έξαλα. Πολύ ωραία. Μπαίνουμε μέσα, καθόμαστε οκλαδόν ή μπορείτε να το κάνουμε και έξω στο προάβλιο πριν μπούμε μέσα. Καθόμαστε σε ένα ωραίο κύκλο, κάνουμε την αναπνοή μας 3 φορές και μπαίνουμε ήσυχα ήσυχα μέσα. Και μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε και για κλείσιμο της ημέρας. Είναι μια αναπνοή που μπορούμε να την κάνουμε συνέχεια. Μπορείτε να την κάνετε το βράδυ πριν κοιμηθείτε για να σας φέρει ισορροπία και ηρεμία. Μπορείτε να την κάνετε το πρωί όταν ξυπνήσετε για να αφυπνίσει το νευρικό σας σύστημα. Μπορείτε να την κάνετε όταν έχετε λίγα παραπάνω νεύρα, να πάρετε 3 τέτοιες αναπνοές. Μπορείτε να την κάνετε πάντα. Απλά μείνετε στο 3. Εντάξει. Όσο αυξάνονται υπάρχει κίνδυνος εδώ. Είναι ώρα να το πούμε και αυτό. Υπάρχει κίνδυνος να προσλάβουμε περισσότερο οξυγόνο από αυτό που έχουμε συνηθίσει, όχι από αυτό που πρέπει, από αυτό που έχουμε συνηθίσει, και γι' αυτό το λόγο μπορεί να ζαλιστούμε λίγο. Δεν θέλουμε να το κάνουμε αυτό, δεν θέλουμε να το δοκιμάσουμε, δεν θέλουμε να ζαλιστούμε, οπότε κρατάμε τις 3 αναπνοές και είμαστε σούπερ. Έχετε όμως στο πίσω μέρος του μυαλού σας ότι κάποιο παιδάκι μπορεί και με αυτές τις 3 αναπνοές να αισθανθεί μια ζαλάδα. Οπότε, παρατηρείτε τα παιδιά σας. Θα πρότεινα να μην το πείτε ανοιχτά, να μην πείτε όποιος ζαλιστή σταματάει, γιατί μπορεί να ζαλιστούν περισσότεροι από όσο πραγματικά θα είχαν ζαλιστεί.
Μπορείτε να πείτε όμως, μπορείτε να το παρακολουθήσετε, συγγνώμη. Μπορείτε να παρακολουθήσετε τα παιδιά σας. Ή μπορείτε να βάλετε ένα κύκλο αναπνοής. Ένα. Μμ. Να παρακολουθήσετε. Τι γίνεται, όλα καλά. Τέλεια. Συνεχίζουμε κανονικά. Ναι. Ωραία. Πάμε δύο την επόμενη μέρα. Όλα καλά. Τέλεια. Πάμε δύο και την παραεπόμενη μέρα. Ε, και μετά στο τέλος πάμε στις 3. Παρακολουθείτε. Είστε alert για οποιοδήποτε αλλαγή στο πρόσωπο, στη συμπεριφορά ή άμα δείτε κανένα παιδάκι έτσι να πηγαίνει λίγο πιο... προσωπικά δεν μου έχει συμβεί στις 3 αναπνοές ποτέ και γι' αυτό οι 3 αναπνοές είναι αυτό που προτείνουμε κι εμείς, αλλά ποτέ δεν ξέρεις, οπότε μπορείτε να το πάτε πιο safe εσείς. Ωραία. Και πάμε και στην επόμενη αναπνοούλα. Η επόμενη αναπνοή είναι αγαπητή από όλους. Είναι η αναπνοή Little Yogi. Είναι η αναπνοή του μικρού Yogi. Είναι η βαθιά αναπνοή. Η αναπνοή στην οποία φουσκώνουμε την κοιλίτσα μας όσο περισσότερο μπορούμε. Και για να το κάνουμε αυτό, μπορούμε στα παιδιά μας να χρησιμοποιήσουμε ένα αρκουδάκι, ένα μικρό λούτρινο αρκουδάκι που θα το τοποθετήσουμε πάνω στην κοιλίτσα τους, έτσι ώστε να τους δώσει την επίγνωση του «Οπ, που σκόνω την κοιλίτσα μου για να ανασάνε τώρα». Εμείς θα το κάνουμε, δεν ζήτησα αρκουδάκι γιατί πίστεψα ότι μπορεί και να μην έχετε, δεν ήθελα να σας αγχώσω. Εμείς θα το κάνουμε με το χέρι μας, αλλά φανταστείτε ότι ό,τι κάνουμε εμείς με το χέρι, θα το κάνουν τα παιδάκια με το αρκουδάκι. Εννοείται μπορεί να το κάνουν και με το χέρι τους, αλλά είναι πιο έτσι, διασκεδαστικό να χρησιμοποιούμε ένα άλλο αντικείμενο στα παιδάκια. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά να δοκιμάσουμε. Θα σετάρω εσάς. Θα σας βάλω στη θέση σας για να με ακούτε καλά. Θα πάω και εγώ μετά να μπω. Εντάξει. Οπότε, πάμε να ετοιμαστούμε. Να ξαπλώσουμε σιγά σιγά στο στρώμα μας. Ξαπλώνουμε ανάσκελα σε ύπτια θέση. Ωραία. Τα πόδια μας είναι ελαφρώς ανοιχτά. Δεν είναι πολύ κλειστά να κουμπάνε οι αστράγαλοι, ούτε πάρα πολύ ανοιχτά. Είναι όσο ανοιχτά θέλουμε εμείς. Εννοείται ότι αν έχουμε οποιοδήποτε πρόβλημα στη μέση, τα χέρια μας, τα πόδια μας, συγγνώμη, μπορούν να παραμείνουν λυγισμένα, να πατήσουμε δηλαδή τα πελματά μας και να λυγίσουμε τα πόδια έτσι. Τα χέρια μας είναι δίπλα στο σώμα μας και οι παλάμες κοιτάνε προς τα πάνω. Φέρνουμε σιγά σιγά το πηγούνι προς τα μέσα, κλείνουμε τα μάτια μας, θα πάρουμε 3 αναπνοές εκεί. Εισπνέω από τη μύτη, εκπνέω από τη μύτη. Εισπνέω από τη μύτη, εκπνέω από τη μύτη. Άλλη μια φορά, απαλά, εισπνέω και εκπνέω. Θα χρησιμοποιήσουμε το δεξί μας χέρι και θα το τοποθετήσουμε πάνω στον αφαλό μας. Και θα συνεχίσουμε με άλλες 3 αναπνοές. Ο καθένας με το δικό του ρυθμό. Θα το κάνω και εγώ, έτσι ώστε αν δεν έχετε καταλάβει κάποια οδηγία να το δείτε, να είμαστε σίγουροι ότι το ξέρουμε.
Όταν είμαστε έτοιμοι, ερχόμαστε σιγά σιγά στο πλάι. Από εδώ, με το πάνω χέρι, βοηθάμε το σώμα μας να σηκωθεί. Ήταν πολύ αστείο γιατί όταν ξάπλωσα, το χέρι μου ήταν απευθείας πάνω στον αφαλό μου, γιατί το έχω δεμένο εδώ. Ε, λοιπόν, ελπίζω να το απολαύσατε λίγο. Είναι και μια αναπολόγη που κάνουμε για τη χαλάρωση. Ε, Έχει και κλιμακώσεις, μπορεί να γίνει και πιο δύσκολη. Μπορείτε να διαβάσετε πώς γίνεται πιο δύσκολη, αν θέλετε, ή να το κάνετε πρακτική. Και πάμε λοιπόν στη βιβλιογραφία. Μέχρι εδώ. Σας είπα το εγχείριδο παιδικής γιόγκα, σας το έδειξα κιόλας με κάποιες θέσεις. Έχει τις αναπνοές, έχει και μούντρας, έχει και τα συναισθήματα κτλ. Όσον αφορά το κομμάτι των θέσεων, το φως στη γιόγκα, σας το έδειξα και στο βιβλίο. Όσον αφορά τη φιλοσοφία, η γιόγκα αφορισμού του Πατάντζαλη, εκδόσεις ελληνικά. Γενικά, να πάρετε έτσι ωραίες ιδέες. Τα παιδιά που πετυχαίνουν εκδόσεις εστία είναι ένα πολύ ωραίο βιβλίο. Το έχω και εδώ να σας το δείξω. Εύκολο στην ανάγνωση και σας δίνει τις ωραίες ιδέες. Δεν χρειάζεται να το διαβάσετε όλο. Είναι σε ενότητες. Μπορείτε να πάρετε τις ιδέες σας. Και αφήνω για το τέλος το βιβλίο Ανάσα, που είναι από τα αγαπημένα μου βιβλία και αυτό που με ενέπνευσε περισσότερο όσον αφορά την αναπνοή. James Nestor. Είναι ένας δημοσιογράφος ο οποίος έχει μελετήσει την αναπνοή για 10 χρόνια και έκανε ταξίδια ανά τον κόσμο για να έρθει σε επαφή με διάφορες θρησκείες, με διάφορους ανθρώπους που έκαναν πρακτική στην Πραναγιάμα και έγραψε αυτό το βιβλίο. Είναι υπέροχο, να ξέρετε. Όποιος θέλει να μπει πιο βαθιά στον κόσμο της αναπνοής, να το διαβάσει. Δεν σας δίνει ιδέες πώς να χρησιμοποιήσετε στα παιδιά, αλλά βοηθάει εσάς πολύ. Είναι πολύ ωραίο βιβλίο. Και πάμε να σας ευχαριστήσω, γιατί εδώ κλείνει το πρώτο μέρος επίσημα και θα σταματήσω το share μου εδώ, στο share. Να πάμε να κάνουμε μια καλή εστίαση. Συγγνώμη. Τσουκ, τσουκ, τσουκ. Ωραία. Και θα το κόψουμε εδώ, θα σταματήσουμε εδώ. Θα κλείσουμε δηλαδή και με τις αναπνοές μας και αυτά. Και σε επόμενο βίντεο θα πούμε σχετικά με το mindfulness, ένα κομμάτι από μάνταλα και τη χαλάρωση. Επέλεξα τελικά να ανεβάσω 4 βίντεο και όχι 3, γιατί θα ήθελα να έχετε το χρόνο σας να κάνετε την πρακτική σας πάνω στο κομμάτι πραναγιάμα. Δηλαδή, δοκιμάστε τις 2-3 επόμενες ημέρες να πάρετε λίγο χρόνο το πρωί που θα ξυπνήσετε, πριν σηκωθείτε, να κάνετε την αναπνοή little yogi. Κάντε τη για 5 κύκλους, μην την κάνετε για περισσότερο. Και δείτε λίγο τα αποτελέσματα. Δοκιμάστε το μεσημέρι να πάρετε 1 λεπτό και να κάνετε την αναπνοή με το χέρι σας. Ουσιαστικά είναι 5 κύκλοι αναπνοών. Δοκιμάστε το βράδυ πριν κοιμηθείτε να κάνετε την αναπνοή μέλισσα. Μπορείτε να κάνετε μίξεις όλων αυτών. Δοκιμάστε τις 3 επόμενες ημέρες, πριν δηλαδή μπούμε και στο τελευταίο μας βίντεο. Δοκιμάστε αυτές τις 3 αναπνοές και λέω να το δοκιμάσετε σε εσάς πρώτα για να δείτε τα αποτελέσματα στον εαυτό σας, να δείτε πόσο θα αλλάξει η καθημερινότητά σας, όχι δραματικά, αλλά θα δείτε μία μικρή βελτίωση, σας το υπόσχομαι, και εφόσον το δείτε,
Θα μιλήσουμε μετά, στο τέλος, πώς εφαρμόζονται και στον παιδικό σταθμό. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε όμορφα. Γεια σας.